Με αφορμή και τις τελευταίες τέλειες βόλτες που κάναμε με τον Τζίτσο στην εξοχή με την τσάντα μεταφοράς, θα ήθελα να σας πω το εξής. Παιδιά, μην λέτε αβασάνιστα, η γάτα μου, καλός ή κακός, θα ζει μια ζωή μέσα στο σπίτι. Καταλαβαίνω τους κινδύνους και τις αντίξωες συνθήκες στις οποίες μπορεί να ζείτε και ίσως να μην είναι εφικτό η γάτα σας να ζει αμέριμνη έξω, να κάνει τις βόλτες της και να έρχεται σπίτι μόνο για φαγητό, για νεράκι και για ύπνο. Καταλαβαίνω και τον φόβο σας ότι μπορεί κάτι να πάει στραβά και να το πληρώσει η γάτα σας, αλλά από αυτό μέχρι στο να πούμε ότι δεν υπάρχει καμία συνθήκη αρκετά ασφαλή στην οποία θα μπορούσε η γάτα να έχει επαφή με τον έξω κόσμο, η απόσταση είναι τεράστια. Οι λύσεις είναι πολλές και υπάρχουν πολύ περισσότερες από αυτές που θα σας πω εγώ. Αν ζείτε σε ένα διαμέρισμα, σε ένα αστικό τοπίο, στον 5ο όροφο, πιθανώς να μην μπορείτε να αφήνετε τη γάτα σας έξω ελεύθερη, όμως θα μπορούσε να λειτουργήσει να βάλετε ένα δίχτυ από κάτω μέχρι πάνω το μπαλκόνι σας και έτσι η γάτα σας να μπορεί να έχει επαφή με τον έξω κόσμο, έστω από το μικρό κόσμο του μπαλκονιού. Μπορείτε να δοκιμάσετε και άλλα πράγματα. Μπορείτε να δοκιμάσετε να βγάλετε τη γάτα σας βόλτα μέσα σε μια τσάντα μεταφοράς με μια τεράστια τζαμαρία. Πιθανώς η γάτα σας να απολαμβάνει τη βόλτα μέσα εκεί, να νιώθει αρκετά ασφαλής και φυσικά και εσείς θα είστε αρκετά ασφαλείς αφού θα την έχετε ουσιαστικά πάνω σας. Μπορείτε ακόμη να δοκιμάσετε και την βόλτα με σαμαράκι. Μια γάτα μπορεί να το μάθει αυτό πολύ εύκολα όταν είναι σε μικρή ηλικία και δεν με νοιάζει καθόλου όλοι αυτοί που λένε ότι το λουράκι είναι για σκύλους και όχι για γάτες. Αν η γάτα μου απολαμβάνει τη βόλτα με το λουράκι και είναι ασφαλής με αυτό, δεν πάει να μην είναι σκύλος. Τι με νοιάζει. Σκεφτείτε και το εξής. Η γάτα είναι ένα ζώο που έχει εξελιχθεί να ζει στην άγρια φύση εδώ και χιλιάδες χρόνια και ξαφνικά εμείς την βάζουμε στους 4 τοίχους μιας πολυκατοικίας ή ενός σπιτιού τέλος πάντων. Και αυτό δεν θα μπορούσε να μην έχει συνέπειες. Οι συνέπειες πολλές. Βαρεμάρα, υποτονικότητα, λιθαργικότητα, παχυσαρκία, στρες, αυτοάνοσα και 1002 άλλα. Όλα αυτά που σας λέω δεν σας τα λέω για να νιώσετε ενοχές και τύψεις. Σας τα λέω για να επανεξετάσετε την πιθανότητα η γάτα σας να έχει κάποια επαφή με τον έξω κόσμο. Ο χειρότερος από όλους είμαι εγώ που μέχρι τα 8 χρόνια του Τσίτσου δεν έκανα τίποτα για να βγαίνει έξω. Έβλεπα ότι φοβόταν να βγει από την πόρτα στην αυλή και αρκούμουν σε αυτό. Κάποια στιγμή που μου μπήκε το μαμούνι, άρχισα να τον παροτρύνω να βγαίνει έξω, να τον ακολουθώ κι εγώ, να τον επιβλέπω και να κάνουμε βόλτες μαζί. Και αυτό το Τσίτσου του έκανε και άρχισε να παίρνει θάρρος και να βγαίνει όλο και πιο συχνά έξω και να απολαμβάνει τη βόλτα στην αυλή, παρόλο που κατά διαστήματα εμφανιζόταν και άλλες γάτες. Μετά δοκίμασα και με το σαμαράκι και αυτό δεν πήγε καθόλου καλά. Το άφησα και μετά δοκίμασα με την τσάντα μεταφοράς που όπως βλέπετε και στα βίντεο, ο Τσίτσος την απολαμβάνει πάρα πολύ και όποτε είναι μέσα σε αυτή νιώθει απόλυτα ασφαλής και ήσυχος όπου και αν βρισκόμαστε. Στα επόμενα εγχειρήματα είναι να πάμε ταξίδι και στην Αθήνα με το αεροπλάνο μέσα σε αυτή την τσάντα μεταφοράς. Οπότε, παιδιά, μην είσαστε βέβαιοι ότι η γάτα σας είναι καταδικασμένη να ζει μέσα σε 4 τοίχους. Κάντε τις δοκιμές σας, πάρτε όσο το δυνατόν περισσότερα μέτρα ασφάλειας μπορείτε. Ναι, μπορεί να συμβεί κάτι στραβό, αλλά μπορεί να συμβεί κάτι στραβό και μέσα στο σπίτι. Περιμένω και τη δική σας γνώμη. Δεν θέλω φανατισμούς και τσατίλες και οργισμένα σχόλια. Ας το δούμε ψύχραμα το θέμα και ας δούμε και άλλες ιδέες που υπάρχουν σχετικά με αυτό το θέμα. Αυτά από μένα για την ώρα. Καλό απόγευμα.